Ό,τι συμβαίνει με το πολιτικό σύστημα στην κεντρική διοίκηση, το ίδιο συμβαίνει και στην κατευθυνισμό τοπική αυτοδιοίκηση. Ο Δήμος λάβει στα χέρια του και κάθεται νέου εκλογικού νόμου πλειοψηφίας. Ο κύριος Δήμαρχος και η δημοσία του ανεξάρτητη παράταση δεν θα μπορούσαν να αποτελέσουν εξαίρεση. Το 2000 το τελικό οικονομικό αποτέλεσμα ήταν θετικό. Υπολοιπόταν περίπου 600.000, παρακάτω 600.000. Το 2010, που ήταν η πρώτη χρονιά σκληρής λιτότητας, είχαμε το Μάιο του 10 το πρώτο μνημόνιο, με συνέπεια να περικοπούν μια σειρά επιχορηγήσεις από την κεντρική διοίκηση, και επειδή ήταν η εκλογική χρονιά και ο κύριος Δήμαρχος και οι δικοί του σύμβουλοι έπρεπε να εξαγγελούν, έγιναν μια σειρά δαπάνες καθυστέρησης των εσόδων, αλλά και της λογικής και της χρηστής διαχείρισης. Έτσι, το πληρώνοντα των 600 περίπου διάδων του 9 έγινε ζημιά 450.000 το 10. Δηλαδή μεταβολή του υλικού αποτελέσματος του Δήμου κατά 1.050.000 ευρώ περίπου. Ή σε ποσοστό που το αναφέρεται και στα στοιχεία μέσα 176,75%.